Παιδιά, κοιτάξτε, οδηγάω Lamborghini. Και αυτό κόστιζε 500K. Κοιτάξτε εδώ πέρα. Είναι ένα scam, δεν πάει ούτε γρήγορα. Γι' αυτό like και subscribe. Άμα δεν θέλατε αυτή τη Lamborghini, όποιος κάνει τα πάντα θα πάρει 50 τέτοιες Lamborghini. Το ξέρετε. Το ξέρετε. Bye bye. Δεν με πιάνει κανείς, γιατί είμαι ο καλύτερος Lamborghini. Και δεν με πιάνει και κανείς, γιατί είμαι Lamborghini. Oh yeah, Lamborghini είναι πιο γρήγορη στον κόσμο. Oh yeah, oh yeah, είμαι πιο γρήγορος στον κόσμο. Oh yeah, oh yeah, και δεν με πιάνει και κανείς και δεν τρακαίνω ποτέ. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Είναι η πιο γρήγορη Lamborghini στον κόσμο. Bye.